Εδώ βλέπουμε το δεύτερο ποδηλατικό γύρο. Αρχίσαμε με τα κόλπα, Εκείνο το έχει στείλει μέσα στο Facebook, Ναι, καλιά. Παίρνα λίγο κάτω παρόλο. Ευθεία τραβά, μέχρι το κύκλο εκεί. Τέρμα στα φανάρια αριστερά στο γη. Φέτος, σήμερα είμαστε πιο πολλοί. Κοιτάξτε λαός. Άντε Γιώργη. Από εδώ πίσω. Πού να πάμε? Δεξιά εκεί στα φανάρια και στρίψουμε αριστερά. Ναι. Εδώ βλέπουμε τον πρόεδρο. Καλπάζει. Άλογο πρόεδρος. Πώς θα λέγεται ο σύλλογος πλέον? Σδόπε. Σδόπε. Δήμητρα, σε κάνουμε πρόεδρο? Όχι, ευχαριστώ. Δεν σε ρωτάμε, άμα θέλουμε. Πάμε λίγο πιο χαλαρά να αντιδράσουμε τα παιδιά. Στο... Στο Facebook θα πατήσω. Ναι, ναι. Γεια σας. Έλα, τα σπάμε. Ναι. Να και οι επαγγελματίες, νάτι. Γεια. Και πολλές γυναίκες αυτή τη φορά. Κοιτάξτε η ομάδα. Νύχτωσε και ακόμη κάνει ποδήλατο. Κοιτάξτε. Δεν μασάνε τίποτα. Και με τα φωτάκια συνεχίζουμε μέχρι τις 12 το βράδυ. Πάμε. Πάμε γερά. Και με τα φωτάκια, μπράβο. Μόνο κόπα δεν έχει φωτάκια. Τι ρε. Ξενού. Εκδρομή τέλος.